Το στρατηγικό σοκ που βιώνει σήμερα η Ευρώπη δεν αποτελεί μια απλή διπλωματική διαφωνία με την Ουάσιγκτον, αλλά μια θεμελιώδη και τεκτονική ρογμή στο οικοδόμημα που στήριξε την ευημερία και την ασφάλεια της Υπήρου μετά το 1945. Για 8 δεκαετίες, η Ευρώπη λειτουργούσε υπό την παραδοχή ότι η ασφάλεια είναι ένα δημόσιο αγαθό που παρέχεται σχεδόν δωρεάν από τις Ηνωμένες Πολιτείες, επιτρέποντας στα ευρωπαϊκά κράτη να επενδύουν πόρους στο κοινωνικό κράτος αντί για την άμυνα. Η δημοσίευση της Εθνικής Στρατηγικής Ασφάλειας των ΗΠΑ για το 2025 σηματοδοτεί το τέλος αυτής της εποχής της εισαγόμενης ασφάλειας, καθώς η Ουάσιγκτον μετακινεί πλέον το βάρος του Άτλαντα από τους ώμους της. Το μήνυμα είναι σαφές και συναλλακτικό: η προστασία δεν βασίζεται πλέον σε ιδεολογικές συγγένειες, αλλά στη λειτουργική χρησιμότητα κάθε κράτους, καθιστώντας την Αμερική έναν επιλεκτικό εγγυητή που διαμηνύει στους Ευρωπαίους πως, αν θεωρούν τη Ρωσία απειλή, οφείλουν να λύσουν το πρόβλημα με δικά τους μέσα. Αυτή η απότομη αποδέσμευση γεννά το επικίνδυνο φαινόμενο της στρατηγικής ψαλίδας, μια αντίφαση όπου η ευρωπαϊκή ρητορική σκληραίνει και ο ηθικός ρεβανσισμός κατά της Ρωσίας κορυφώνεται, ενώ την ίδια στιγμή η πραγματική στρατιωτική και βιομηχανική ισχύς της Υπήρου παραμένει στάσιμη ή μειώνεται. Η Ευρώπη στερείται από θεμάτων πυρομαχικών και ενιαίας διοίκησης, ενώ η κοινωνική αποδοχή για μια καθολική στρατιωτικοποίηση είναι εξαιρετικά χαμηλή. Όσο μεγαλώνει αυτό το χάσμα μεταξύ των επιθετικών λόγων και των περιορισμένων έργων, τόσο αυξάνεται η πιθανότητα ενός στρατηγικού ατυχήματος ή μιας ταπεινωτικής υποχώρησης που θα κλονίσει στη θέμελα την αξιοπιστία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το σοκ αυτό μεταβάλλει ήδη την εσωτερική ισορροπία ισχύως στην Ευρωπαϊκή Ένωση, καθώς οι ΗΠΑ επιλέγουν να προσπεράσουν τους παραδοσιακούς ηγέτες, όπως τη Γαλλία και τη Γερμανία, στρεφόμενες προς νέους προνομιακούς εταίρους στην Πολωνία και τις Βαλτικές χώρες, οι οποίες εμφανίζονται πιο πρόθυμες να αναλάβουν το κόστος και το κίνδυνο της πρώτης γραμμής. Η ψυχολογική διάσταση αυτού του σοκ είναι εξίσου βαθιά, καθώς οι ευρωπαϊκές ελίτ βιώνουν έναν έντονο φόβο εγκατάλειψης. Η στρατηγική στροφή των ΗΠΑ προς τον Ινδοειρηνικό υποβαθμίζει την Ευρώπη σε ένα δευτερεύον θέατρο επιχειρήσεων, καλλιεργώντας τον φόβο ότι η Ήπειρος θα καταλήξει ένας μουσιακός χώρος ή μια απλή ζώνη ανάσχεσης, ενώ οι πραγματικές αποφάσεις για το μέλλον του πλανήτη θα λαμβάνονται μεταξύ Ουάσιγκτον και Πεκίνου. Το σοκ αυτό συμπληρώνεται από μια βίαιη οικονομική και ενεργειακή ανατροπή, καθώς η Ευρώπη, αποκομμένη από το φθηνό ρωσικό αέριο, μετατρέπεται σε όμηρο του ακριβού αμερικανικού LNG και των τεχνολογικών προτύπων των ΗΠΑ. Αυτό οδηγεί σε μια σταδιακή αποβιομηχάνηση, με τις μεγάλες επιχειρήσεις να μεταφέρουν την παραγωγή τους στις ΗΠΑ προς αναζήτηση χαμηλότερου ενεργειακού κόστους, ενισχύοντας το δόγμα «Αμερική πρώτα» εις βάρος της ευρωπαϊκής ανταγωνιστικότητας. Οι επιπτώσεις αυτού του μετασχηματισμού διαπερνούν τις κοινωνικές τάξεις με διαφορετικό αλλά εξίσου επώδυνο τρόπο ανάλογα με τη γεωγραφική θέση. Στον Ευρωπαϊκό Βορρά, οι εργαζόμενοι στη βαριά βιομηχανία έρχονται αντιμέτωποι με την απειλή της ανεργίας και της υποβάθμισης του βιωτικού τους επίπεδου λόγω της ενεργειακής ακρίβειας, χάνοντας την ασφάλεια που τους παρήχε το μοντέλο της εξαγωγικής υπεροχής. Αντίθετα, στον Ευρωπαϊκό Νότο, οι εργαζόμενοι που έχουν ήδη εξαντληθεί από πολυετής κρίσης χρέους, καλούνται τώρα να επομιστούν το βάρος μιας στρατιωτικοποιημένης οικονομίας. Η ανάγκη για τεράστιες αμυντικές δαπάνες στερεί πόρους από την παιδεία και την υγεία, βαθαίνοντας τις ταξικές ανισότητες και δημιουργώντας ένα εκρηκτικό μείγμα κοινωνικής δυσαρέσκειας που τροφοδοτεί την πολιτική αστάθεια. Ταυτόχρονα, η Ευρώπη απειλείται από μια νέα μορφή στρατηγικής απογύμνωσης μέσω της φυγής των πιο παραγωγικών της δυνάμεων. Το brain drain δεν αφορά πλέον μόνο τον φτωχό Νότο, αλλά ολόκληρη την Ήπειρο, καθώς επιστήμονες, μηχανικοί και εξειδικευμένοι εργαζόμενοι αναζητούν καλύτερες προοπτικές στη ΗΠΑ ή την Ασία, διαπιστώνοντας ότι η Ευρώπη χάνει το τρένο της τεχνολογικής πρωτοπορίας. Παράλληλα, η απόσυρση της αμερικανικής ηγεμονίας από την περιφέρεια της Ευρώπης αφήνει κενά ισχύως στη Μέση Ανατολή και την Αφρική, προκαλώντας νέες, ανεξέλεγκτες μεταναστευτικές ροές. Η Ευρώπη καλείται να διαχειριστεί αυτές τις πιέσεις την ίδια στιγμή που η εσωτερική της συνοχή κλονίζεται από την οικονομική ύφεση και την κοινωνική αναταραχή. Το στρατηγικό σοκ αναγκάζει τελικά την Ήπειρο να επιλέξει ανάμεσα σε δύο οδυνηρά μονοπάτια, είτε να επενδύσει σε μια πραγματική στρατιωτική και πολιτική αυτονομία με τεράστιο οικονομικό κόστος, είτε να αποδεχθεί την πλήρη περιθωριοποίησή της ως ένας παρακμάζων δορυφόρος που θα εκτελεί εντολές χωρίς να έχει λόγο στον παγκόσμιο σχεδιασμό. Το μέλλον που διαγράφεται για την Ευρώπη είναι εκείνο ενός απέραντου, υπαίθριου μουσείου, ενός θεματικού πάρκου νοσταλγίας για τους νέους κυρίαρχους του πλανήτη. Σε αυτή τη νέα γεωγραφία της παρακμής, η Ήπειρος μετατρέπεται στον απόλυτο τουριστικό προορισμό για τους εύπορους Ασιάτες και Αμερικανούς, οι οποίοι θα περιδιαβαίνουν τις άλλοτε κρατεές πρωτεύουσες αναζητώντας τα ίχνη ενός χαμένου μεγαλείου. Οι ίδιοι οι Ευρωπαίοι,
Ως ξεπεσμένοι αριστοκράτες που διατηρούν μόνο τους τίτλους αλλά όχι την ισχύ τους, θα επιδεικνύουν με μελαγχολική υπερηφάνεια τα μνημεία τους, αφηγούμενοι στους ξένους περιηγητές ότι κάποτε, από αυτά εδώ τα χώματα, πέρασε και γεννήθηκε ο παγκόσμιος πολιτισμός. Όμως, πίσω από την έδιο των μαρμάρων και των καθεδρικών ναών, η πραγματικότητα θα είναι σκληρή, το άλλοτε δημιουργικό και εξειδικευμένο εργατικό δυναμικό της Υπήρου θα υποβιβαστεί στον ρόλο του παγκόσμιου γκαρσονιού, προσφέροντας υπηρεσίες χαμηλής αξίας στους νέους ιδιοκτήτες του κόσμου. Η Ευρώπη θα είναι πλέον ο τόπος όπου ο πλανήτης θα έρχεται για να δει το παρελθόν, ενώ το ζωντανό παρόν και το δημιουργικό μέλλον θα γράφονται οριστικά αλλού, επισφραγίζοντας τη μετάλλαξη μιας ολόκληρης υπήρου από αρχιτέκτονα της ιστορίας σε έναν γραφικό, αλλά ανίσχυρο, θεματοφύλακα αναμνήσεων. Αν θέλετε έγκυρες και τεκμηριωμένες γεωπολιτικές αναλύσεις, χωρίς φίλτρα και προπαγάνδα, επισκεφτείτε το geopoliticspavlanews.gr. Γίνετε συνδρομητές για να λαμβάνετε απευθείας στο email σας τις πιο κρίσιμες ειδήσεις και στρατηγικές αναλύσεις. Ενισχύστε την προσπάθειά μας, ώστε να συνεχίσουμε να παράγουμε ανεξάρτητη, ελεύθερη και ποιοτική ενημέρωση. Μαζί, αποκρυπτογραφούμε το χάος και βλέπουμε πίσω από τις γραμμές των γεγονότων.